Εδώ έχουμε δύο σκάνδαλα. Το ένα σκάνδαλο είναι αυτό καθ' αυτό το σκάνδαλο Νοβάρτης, το οποίο είναι πέραν από κάθε αμφιβολία ένα σκάνδαλο που αφορά και την ελληνική πραγματικότητα. Θα θυμίσω ότι η αμερικάνικη δικαιοσύνη καταδίκασε την Νοβάρτης Ελλάς για τις παρεμβάσεις της, τις εξωθεσμικές και τις παράνομες σε ελληνικό προσωπικό, μη πολιτικό. Και πλήρωσε 350 εκατομμύρια ευρώ αποζημίωση η Νοβάρτης Ελλάς. Άρα έχουμε ένα σκάνδαλο το οποίο είναι αναμφισβήτητο. Δεύτερο, στο ίδιο τομέα, και έχει να κάνει και με τα σχόλια περί ενός ή περί πολλών προσώπων. Θα θυμίσω ότι το Δικαστικό Συμβούλιο του Ειδικού Δικαστηρίου που εκδίκασε την υπόθεση απεφάσισε ότι δεν πρέπει να αποκαλυφθούν οι μάρτυρες. Το Δικαστικό Συμβούλιο, ένα ανώτερο θεσμικό όργανο με εγγύηση δικαστικής εξουσίας. Η αποκάλυψη δηλαδή των δύο μαρτύρων, τι δεινά μπορεί να φέρει για άλλες υποθέσεις? Δηλαδή, αυτή τη στιγμή είμαι βέβαιος ότι οι δύο μάρτυρες, αυτή τη στιγμή οι συγκεκριμένοι μάρτυρες είναι σε πολύ δεινή θέση. Προφανώς. Και οποιαδήποτε, αν μου επιτρέπετε, έρχονται μηνύσεις και οποιαδήποτε, και οποιαδήποτε θα έλεγα, ας πούμε, συμβολή τους από εδώ και πέρα στην όλη ιστορία, πραγματικά είναι όλοι. Γιατί είναι δύο άνθρωποι οι οποίοι θα είναι μπροστά στα τεράστια δίκτυα της εξουσίας της Νέας Δημοκρατίας. Τέλος. Δεύτερο σκάνδαλο είναι η νομοθετική παρέμβαση του ακροδεξιού πολιτικού Φλωρίδη. Ο όρος δεν είναι δικός μου, είναι του Βορίδη στο Υπουργικό Συμβούλιο. Του έχει πει επιλέξει ότι εμάς λένε ακροδεξιούς, αλλά εσείς είστε περισσότερο. Του ακροδεξιού Φλωρίδη που ήρθε να γίνει υπουργός δικαιοσύνης. Έτσι έχει πει ο κύριος Φλωρίδης και δεν έχει διαψευστεί. Είναι λίγο χοντρό αυτό που λέτε, κύριε Μάρκο. Όχι, είναι συγκεκριμένο. Ο πολιτικός όρος. Λοιπόν, ο οποίος ήρθε να αναλάβει αυτή τη θέση και δεν είναι μόνο αυτή, είναι και άλλες πρωτοβουλίες του με διατεταγμένες αρμοδιότητες. Να υπηρετήσει κάποιες αρχές. Και ήρθε, την πέρασε λάθρα αυτή την τροπολογία, ένα άρθρο κάποια στιγμή που δεν την πήρε ήδη κανείς, για να έχουμε αυτή την εξέλιξη. Έχουμε λοιπόν το δεύτερο σκάνδαλο. Αυτό που λένε από την κυβέρνηση ότι υπήρχαν κάποιοι άλλοι από πίσω που κινούσαν τα νήματα όσον αφορά τους προστατευόμενους μάρτυρες. Τι έχετε να πείτε, κύριε Μάρκο? Εγώ λέω ότι οι προστατευόμενοι μάρτυρες κατέθεσαν. Μην ξεχνάτε ότι τα ονόματά τους είχαν διαρρεύσει από τους μηχανισμούς της Νέας Δημοκρατίας. Δεν τους μάθαμε τώρα, τον Ουσταμπασίδη δεν τον μάθαμε τώρα, τον ξέρουμε από τότε. Τους είχε διαρρεύσει η Νέα Δημοκρατία. Λοιπόν, άρα αυτό είναι απλώς ένα πέπλο για να πέσει. Να πέσει. Η Νέα Δημοκρατία, γιατί πραγματικά. Για να εκτιμήσεις μη πολιτικές είναι, κύριε Λιάκο. Επειδή εσείς έχετε κάποιες υπόνοιες. Εκτιμήσεις μη πολιτικές είναι. Σας παρακαλώ, εγώ είδα ότι. Άρα λοιπόν δεν παρενέβη σε κανένα. Λοιπόν, εκτιμήσεις μη πολιτικές. Πρέπει για να διελευκαθεί αυτή η υπόθεση να πάμε στη σύσταση μιας εξεταστικής επιτροπής. Εγώ πιστεύω ότι η υπόθεση έχει κλείσει. Έχει κλείσει η υπόθεση. Έχει κλείσει διότι έχει κλείσει με τον τρόπο όπως κλείνουν όλα τα σκάνδαλα σε αυτή εδώ τη χώρα, η οποία είναι μοναδική στην Ευρώπη, δεν υπάρχει αμφιβολία. Εγώ θα έλεγα και έως και στον τρίτο κόσμο, στην οποία κανένας για σκάνδαλο δεν έχει ποτέ καταδικαστεί και πληρώσει. Θέλετε τη Siemens, θέλετε την Novartis, με ευθύνες συγκεκριμένης πολιτικής παράταξης. Πήγε στην Αυστρία να παραλάβει ο δικαστής. Δεν έχουμε εμπιστοσύνη η κοινωνία στη δικαστική εξουσία, κύριε Βαθιώτη. Δεν υπάρχει. Δηλαδή, πήγε ο δικαστικός, ο εντεταλμένος. Πώς το εξηγείτε, κύριε Μάρκο? Πήγε ο δικαστικός, ο εντεταλμένος στην Αυστρία να παραλάβει το στικάκι με τα στοιχεία και δεν τα παρέλαβε. Και έφυγε το FBI λέγοντας ότι δεν μπορούμε να συνοηθούμε με λάθος, δεν υπάρχει καμία σωτηρία με αυτούς. Λοιπόν, έτσι έγινε, είναι γεγονότα αυτά. Λοιπόν. Και αυτή η κυβέρνηση 5 χρόνια τώρα έχει καταρακώσει κάθε θεσμική διαδικασία με οποιοδήποτε τρόπο. Είτε ομό απροκάλυπτο, είτε και συγκεκαλυμμένο. Και ρωτώ, ρητορικό ερώτημα είναι, για να μην πυροδοτήσω απαντήσεις. Η Βουλή, το κορυφαίο αυτό όργανο, ο πρόεδρος της Βουλής, αναγνωρίζει τον Νίκο Παπά ως επικεφαλής της κοινοβουλευτικής ομάδας? Την αναγνωρίζει. Ποιος είναι ο κάθε Μητσοτάκης που δεν αναγνωρίζει
αυτό που αναγνωρίζει η Βουλή. Άρα λοιπόν τη στάση του Πρωθυπουργού της χώρας, πώς θα τη χαρακτηρίζετε ως νέα αριστερά? Αντιθεσμική, αλλά ξέρετε, για να μιλήσουμε ενώπιο. Δεν στοχοποιούσε τον Παπά. Το Σαμαρά στοχοποιούσε. Επειδή είχε προηγηθούν οι ομιλίες αυτές που ονόμασε ο Μητσοτάκης. Ο χαιρετισμός δηλαδή στο επαγγελματικό Πενιντήριο Αθηνών του κυρίου Παπά με τον κύριο Σαμαρά. Ακριβώς. Τους λεγόμενους δηλαδή χαριεντισμούς. Χαριεντισμούς, ακριβώς. Το Σαμαρά στόχευε. Δεν χτυπούσε το σαμάρι να ακούσει το γαϊδούρι που λέμε στο χωριό μου. Λοιπόν, περί αυτού πρόκειται, αλλά αυτό δεν τον ενδιαφέρει αν θέλει να το κάνει, να καταρακώσει θεσμούς. Ναι, αλλά είπε όμως ο Πρωθυπουργός της χώρας, δεν ξέρω ο κύριος Παπάς ποιον εκπροσωπεί τελικά. Ποιος είναι ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ που τον εκπροσωπεί? Ενώ η Βουλή ξέρει και ο πρόεδρος της Βουλής. Η Βουλή ξέρει και ο πρόεδρος της Βουλής. Λοιπόν. Ήταν πάντως ο κύριος Παπάς, έγινε πρόεδρος στην κοινοβουλευτική ομάδα, κύριε Μάρκο, με μια οριακή πλειοψηφία όμως. Δεν έχει σημασία. Δεν ήταν με μια απόλυτη πλειοψηφία. Τι πάει να πει οριακή? Και στα χειροκροτήματα τώρα τα χειροκροτήματα θα μετρήσουν 13-0 για παράβαση καθήκοντος. Ή τις αποφάσεις της Βουλής και του Προέδρου της Βουλής. Τα χειροκροτήματα θα μετρήσουμε. Να σου παρευτούμε επιτέλους. Έχει χαθεί η σοβαρότητα. Τελείως. Και καταρακώνονται όλοι οι θεσμοί. Και ξέρετε, αυτή η συζήτηση Σαμαρά, Μητσοτάκη, τελευταίο σημείο που θα με ενοχλήσει. Όμως προκαλεί ένα τεράστιο κακό στην ελληνική κοινωνία, στην κοινωνία. Ενδεχομένως φανεί και στην Ελλάδα αυτό. Ποια είναι? Ότι στηριγμένη αυτή η διαφωνία σε κάποιες, υπαρκτές ή όχι, δεν ξέρω, θα φανεί. Διαφωνίες όσον αφορά την εθνική πολιτική, τα εξωτερικά θέματα και την αμυντική μας της πολιτική, οικοδομεί ένα κλίμα το οποίο προϊονίζει ότι κάποιος εδώ θα βρεθεί προδότης. Αυτό σημαίνει μια μετατόπιση του πολιτικού σκηνικού στα συγκεκριμένα θέματα και στα άλλα, αλλά μιλάω για τα συγκεκριμένα, στα οποία μια ψύχρεμη συζήτηση, η οποία κάποτε πρέπει να γίνει όσον αφορά τι θα γίνει τα θέματά μας με την Τουρκία, υπονομεύεται. Και αυτό είναι το κακό που κάνουν αυτοί οι δύο αυτή τη στιγμή. Ελπίζω, και το κάνουν σε επίπεδο εντυπώσεων της κοινωνίας, ελπίζω να μην προκύψει αυτό το κακό και στην Ελλάδα. Αυτή είναι η γνώμη μου όσον αφορά αυτές τις Και πάμε διαφωνίες. λίγο στη δημοσκόπηση, γιατί δεν τσιμπάει η Νέα Αριστερά. Κοιτάξτε, και με ποιον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ θα μπορούσατε να τα ξαναβρείτε πάλι, κύριε Μάρκο? Εδώ με το τελευταίο βάλατε το δάχτυλο επί τον τύπο των ύλων. Εμείς είτε με το ΣΥΡΙΖΑ, είτε με το ΠΑΣΟΚ, είτε με οποιαδήποτε άλλο πολιτικό σχηματισμό, δεν θέτουμε θέμα ποιος θα είναι ο επικεφαλής για να τα βρούμε. Πώς να θέσετε θέμα με ένα 100 ενώ παρακαλώ, δηλαδή, αν μου επιτρέπετε. Σας επιτρέπω, αλλά κάπου... Ωραία, επιτρέψτε μου επί της ουσίας λοιπόν. Δημιουργήσετε ένα κλασικά λοιπόν, τελικά. Εμείς λοιπόν λέμε ότι η συζήτηση θα γίνει και με τον ΙΝ ΣΥΡΙΖΑ και με τον μετέπειτα ΣΥΡΙΖΑ και με τον μετέπειτα 2 ΣΥΡΙΖΑ και με το ΠΑΣΟΚ του Ανδρουλάκη και με το ΠΑΣΟΚ ενδεχομένως να ήταν του Παπά. Αλλά έχετε αποχωρήσει με πρόεδρο τον Στέφανο Κασελάκη όμως. Με τον νυν πρόεδρο. Με οποιονδήποτε, μιλώντας επί πολιτικών θέσεων που συμφωνούμε. Όποιος μετά τεθεί επικεφαλής, είτε από τον ένα είτε τον άλλον, τον τρίτο συνασπισμό, καλοδεχούμενος. Να συμφωνήσουμε όμως με το ποιες αρχές θα υπηρετήσουμε. Διότι, να κάνω και ένα σχόλιο, πολιτισμένες ήταν οι εκλογές του ΠΑΣΟΚ, δεν υπάρχει εμβολία σε αυτό. Εγώ δεν είδα πολιτικές γραμμές και κατευθύνσεις. Από κανέναν από τους υποψηφίους. Το Δούκα τον ακολουθούσε μια άβρα ότι είναι πιο συνεργάσιμος με την αριστερά. Μια άβρα. Ο ίδιος δεν φρόντισε μέσα στην προεκλογική διαδικασία να την υπηρετήσει. Και κάτι άλλο που νομίζω το ερώτημα ότι είναι το είπε. Τελειώνω. Έχουμε το ΠΑΣΟΚ με νεοκλεγέντα πάλι, επανεκλεγέντα μάλλον, τον Νίκο Ανδρουλάκη. Τελειώνω. Μπορείτε να τα βρείτε με το ΠΑΣΟΚ ή με το ΣΥΡΙΖΑ και με ποιον πρόεδρο? Αγαπητής κυρίας Βρετού, δεν ξέρουμε, λέει, πόσο προοδευτικές, δεν ξέρω πώς το τοποθέτησε, ότι δεν είναι κεντροδεξιές οι θέσεις της κυρίας Διαμαντοπούλου. Εγώ τις ξέρω, κυρία Βρετού. Τις παρακολουθώ 10 χρόνια τώρα. Θα σας ακούσω και μόνο κεντροαριστερές και προοδευτικές δεν τις χαρακτηρίζω. Με ένα λόγο τις χαρακτηρίζω alter ego της πολιτικής Μητσοτάκη. Τις απόψεις που έχει διατυπώσει
10 χρόνια τώρα. Τώρα που θέλει να ενσωματωθεί. Στις προτάσεις της, κοιτάξτε, αναφέρομαι στις προτάσεις τις οποίες εξέφρασε η ίδια γραπτός σε όλη τη διάρκεια αυτής της εσωκομματικής διαδικασίας που είχαμε στο ΠΑΣΟΚ. Ωραία. Καμία από αυτές τις απόψεις δεν απηχεί στο παραδοσιακό δίπολο δεξιά-αριστερά δεξιές απόψεις. Εντάξει. Εκείνο που θέλω να κάνω ένα σχόλιο και όχι περισσότερο, αν θέλετε και κατηδίαν μπορούμε να πούμε ό,τι θέλετε, γιατί είναι. Δεν μας απαντήσετε όμως το ερώτημα, κύριε για τη Νέα Αριστερά. Αν η Νέα Αριστερά ωραία. μπορεί να τα βρει είτε με το Πασόκ, είτε με το ΣΥΡΙΖΑ, με οποιονδήποτε πρόεδρο. Η δημοσκόπηση της ΑΛΚΟ, νομίζω πριν μια εβδομάδα, έδωσε 4,1 στη Νέα Αριστερά. Η σημερινή της MRB σας δίνει στην πρόταση ψήφου 1,6. Όταν δίνει στο ΜΕΡΕΚ 1,7 και στο ΜΕΡΕΚ 25 3,9 και στην κυρία Κωνσταντοπούλου 5,9. Είναι γεγονός ότι οι δημοσκοπήσεις, θεωρώντας ότι γίνονται με τον καλύτερο τρόπο, όσο πιο λίγα είναι τα ποσοστά ενός κόμματος, τόσο πιο έολο είναι το όποιο συμπερασμά τους. Μαθηματικά είναι αυτά. Μάλιστα. Λοιπόν, η πολιτική πρακτική και θα έλεγα το ειδικό βάρος της πολιτικής ομάδας της Νέας Αριστεράς νομίζω είναι πολύ μεγαλύτερο. Λοιπόν, κύριε Μάρκο, έχω ακριβώς 4-5 λεπτά πριν πάω σε διάλειμμα. Θα ξεκινήσω από εσάς για να πάω ανάποδα μετά με την κυρία Βρετού. Ωραία, ξεκινάτε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Είστε υγειονομικός, είστε καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας, είστε γιατρός. Είναι δίκαια τα αιτήματα των υγειονομικών? Έχουμε 1 λεπτό να μοιραστούμε τα 1 λεπτό όλοι να απαντήσουν. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Και ξέρετε ποιο είναι το μεγάλο πρόβλημα? Το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι υφίσταται ο χώρος της υγείας από τον νυν Υπουργό μια κατασυκοφάντηση και μια διαστρέβλωση της όλης πραγματικότητας. Είναι επανειλημμένη τακτική σε όλους τους τομείς της Νέας Δημοκρατίας. Εδώ όμως στην υγεία είναι πολύ σαφείς και οι αριθμοί. Δηλαδή, είπε πρόσφατα ο Υπουργός Υγείας ότι αυτή τη στιγμή υπηρετούν περισσότεροι υγειονομικοί από ό,τι υπηρετούσαν το 2019. Ψέμα. Με βάση τα δεδομένα της Εθνικής Στατιστικής Υπηρεσίας υπηρετούν 9.000 λιγότεροι υγειονομικοί από ό,τι υπηρετούσαν το 2019. Τι είναι αυτό, κύριε Μάρκο, που κατά τη γνώμη σας πρέπει να γίνει στην υγεία που ακόμα δεν έχει γίνει στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, ούτε στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας? Τι είναι αυτό που δεν έχει γίνει? Ξέρετε πόσα νομοσχέδια έχει φέρει για πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας? 5. Και θα φέρει κι άλλα. Και έχει φέρει και τώρα ένα. Και απλώς, ναι, ακριβώς, το 5ο. Και απλώς λέει φτιάχνω πρωτοβάθμια. Τίποτα δεν φτιάχνει, ούτε θέλει. Ξέρετε πόσα νομοσχέδια έχει φέρει με αφορμή τον κορονοϊό που τους έδωσε μια μεγάλη ευκαιρία σε αυτή την νεοφιλελεύθερη πολιτική, τη στιγμή που αναδεικνυόταν ο μεγάλος ρόλος του Εθνικού Συστήματος Υγείας, να το χτυπήσουν? Πάρα πολλά. Δεν θέλουν εθνικό σύστημα υγείας. Θέλουν ένα σύστημα το οποίο θα λειτουργεί στον αυτόματο πιλότο με οποιασδήποτε θεσμικές ιδιότητες του κάθε υγειονομικού, υποστελεχωμένο για να υπηρετείται ο ιδιωτικός τομέας. Λοιπόν,